Πρωτομαγιά 2018 Καλό μήνα να έχουμε φίλοι μου. Ένα της ημέρας σκέφτηκα ότι καλό θα ήταν να κάνουμε μία μνήα σε αυτό που πρέπει να γιορτάζουμε κανονικά σήμερα. Και γι' αυτό θα ήθελα να τρέξω άλλη μία φορά στη μυθολογία μας και στις λέξεις πίσω από αυτήν. Οι δυνάμεις της φύσεως γίνονται πιο κατανοητές στον άνθρωπο όταν προσωποποιούνται όταν αυτές αποκτούν και ποιητική ισχύ, γίνεται αντιληπτό και το ίδιο πνεύμα της φύσεως. Ο μύθος της Περσεφόνης βρίθει συμβολισμών που ακόμη και σήμερα διατηρούνται στην ελληνική θρησκεία και στις λαϊκές εορτές. Κατά τον μύθο, η Περσεφόνη είναι η κόρη της Φερεκάρπου Θεάς Δήμητρας. Και όπως έχω προηπεί σε άλλες η το όνομα τη Θεά Δήμητρας κάποτε ήταν Δα Μάτερ, δηλαδή Δα που σημαίνει γη, όπω λέμε αλλο από άλλη γη, και Μίτυρ. Έξω και δάπεδο εξάλλου. Μία μέρα, κάτι τον μύθο, με παρέα με τι φίλε τη, η Περσεφόνη βρίσκεται σε ένα ανθισμένο λιβάδι. Κάποια στιγμή, εκεί που σκύβει να κόψει έναν άρκισο, ανοίγει η γης και ξεπετιέται ο Θεό του κάτου κόσμου, ο Πλούτονα πάνω στο τέθρυπο άρμα του, που το σέρνουν τα τρομερά μαύρα άλογα. Χθόνιος, Ερεβεύς, Ζόφιος και Λιγαίος, των οποίων τα ονόματα αντιστοιχούν στα έγκατα της γης. Χθόνιος, Α, το σκότος, Ερεβος, Ερεβεύς, στην θλίψη, Ζόφιος και Λιγαίος, που σημαίνει σκιά και θλίψη επίσης. Ο θεός του κάτω κόσμου, αρπάζει την κόρη και χάνεται στα έγκατα της γης για να την κάνει η βασίλισσά του στον κόσμο των νεκρών. Ο θύνος της Δήμητρας, της μητέρας της, για τον χαμό της αγαπημένης κόρης συνοδεύεται από την νέκρωση της φύσεως. Ο Δίας, φοβούμενος ότι θα καταστραφεί το επίγειο του βασίλειο, υποκύπτει στον εκβιασμό της Δήμητρας ότι δεν θα αφήσει τίποτα να ξαναθήσει εάν δεν της επιστραφεί η κόρη της πείθει λοιπόν τον αδελφό του, τον Πλούτονα, να επιτρέψει την επιστροφή της Πεσεφόνης. Η κόρη όμως, έχοντας φάει επτά σπόρους ροδιού στον κάτω κόσμο, είναι δεμένη άρρηκτα πλέον με τον κάτω κόσμο και είναι υποχρεωμένη λοιπόν να κατοικεί στον Άδη για έξι μήνες, ενώ επιστρέφει για άλλους έξι στην επιφάνεια. Κατά την απουσία της έρχεται, έρχεται το φθινόπορο, όταν φθίνουν τα οπόρα. Έξω και φθινόπορο. Φθίνουν τα οπόρα. Γι' αυτό λέμε και κάτι είναι φτηνό. Δεν αξίζει και τίποτα. Είναι φτηνό. Όταν φθίνουν λοιπόν τα οπόρα οι καρποί, έχετε και ο χειμώνα. Ενώ η φύση εορτάζει την επιστροφή τη κατά την άνοιξη. Και το θέρο. Εξάλλου αυτό σημαίνει και το όνομά τη. Το οποίο ε, μη, σημαίνει αυτή που φέρνει πάλι την αυθονία. Εδώ πρέπει να υπογραμμίσουμε την αλληλουχία του κάτω κόσμου με αυτόν τη επιφάνεια τη γη. Πρόκειται για τον φυσικό κύκλο των πάντων. Δηλαδή, γέννηση, ζωή, θωρά, θάνατο, αναγέννηση και ούτω καθεξή. Όταν η Περσεφώνη βρίσκεται στον κάτω κόσμο, η Δήμητρα κατεβαίνει στη γη. Θρηνή και τα πάντα φθήνουν. Φθινόπωρο, όπω είπαμε. Πέφτουν στη γη του καταχθώνιου Θεού, του πλούτονα. Κατόπιν, τον πλούτο τον επαναφέρει στην επιφάνεια η κόρη με τον ερχομό τη. Γι' αυτό λέγεται πλούτονα. Ο πλούτο είναι αυτό που παίρνει γη. Τα πάντα τα παίρνει γη. Πλουτίζει, αλλά αυτόν τον πλούτο τον επιστρέφει η κόρη με τον ερχομό τη στην γη. Αυτό που έορταζαμε στις, στα Λευσίνια Μυστήρια. Ενώ η Δήμητρα επιστρέφει στον ουρανό. Τα αθωστέφανα λοιπόν που πλέκουμε κάθε άνοιξη συμβολίζουν τον εορτασμό τη επιστροφή τη. Ενώ οι σπόροι ρόδων που τοποθετούνται τοποθετούν στα κόλυβα κατά τα μνημόσυνα που ακόμη τηρούμε σήμερα για τους νεκρούς, Μνημονεύουν τον χαμό τη στον κάτω κόσμο. Η λέξη Κόλυβα προέρχεται από το κόλληβον, νόμισμα που σήμαινε νόμισμα μικρή αξία που α, στην αρχαιότητα τοποθετούσαν πάνω στον τάφο. Οι λιτανίε και η πομπή του επιταφείου τη ελληνική εκκλησία που είχαμε πρόσφατα ανάγονται στην πομπή των ελευσίνιων μυστηρίων στην αρχαία Ελλάδα. Έλευση που σημαίνει ερχομό. Άρα ο αρχαίο ελληνικό πολιτισμό διατηρείται κρυμμένο στα ήθη μας, τα έθιμα και γενικά σε όλο τον νεότερο ελληνικό πολιτισμό. Αλλά αυτέ οι έννοιε που θα μπορούσαν να βελτιώσουν την συμπεριφορά του ανθρώπου προ την φύση είναι ξεχασμένε πλέον. Η λύθη είναι έκδηλη όταν το πλέξιμο αθωστεφάνου τη πρωτομαγιά ταυτίζεται περισσότερο με την εορτή τη αργατιά παρά με τον εορτασμό τη φύσεω. Εκδηλώνεται επίση όταν τρώμε κόλυβα χωρί να εξετάζουμε τον συμβολικό χαρακτήρα του σταριού και του ροδιού που περιέχουν. Α, που περιέχουν. Το σιτάρι, σύμβολο ζωή, ενώ το ρόδι, σύμβολο αίματο και εφορία. Τώρα που η γη βαριανασένει κάτω από τι ολέθριε δραστηριότητε του ανθρώπου, είναι καιρό να θυμηθούμε τι ουσίε των μύθων και τι έννοιε των αρχαίων συμβολισμών. Με το πέρασμα των χρόνων, όλο και πτωχότερη αναδύεται στην γη η περσεφόνη, φίλοι μου, καθώ το πετόν και η άσφαλτο εμποδίζουν τον ερχομό τη και οι βρόχινες πονδές του ουρανού φτάνουν στα σωθικά της γης μολυσμένες πλέον. Ωστόσο, έχοντας επικεντρωθεί στην απόκτηση του άψυχου υλικού πλούτου, παρά στα ουσιώδη στοιχεία του φωτός, κάτω από το οποίο κάποτε μίγαμε με τον παραδοσιακό μας τρόπο ζωής, φέραμε πλέον την κατήφια του πλούτονος στην επιφάνεια και συνεπώς στην καθημερινότητά μας. Πλουτίσαμε. Πήραμε αυτοκίνητα, πήραμε κινητά τηλέφωνα, αλλά χάσαμε τον ερωτισμό μας για τη ζωή. Και επειδή σήμερα είδα περισσότερους να τρώνε στις ταβέρνες παρά να πλέκουν αθροστέφανα, αλλά και το λυπηρό και τα παιδιά τους χαμένα στις παλαμόθώνες των έξυπνων τηλεφώνων, σκέφτηκα τους στίχους στο τραγούδι «Ο Εφιάτης της Περσεφόνης» του Μάνου Χατζηδάκη, να το θυμάστε, που λέει «Κοιμήσου Περσεφόνη στην αγκαλιά της γης, στον κόσμο των μπακών, στο, στο κόσμο το μπαλκόνι, ποτέ μην ξαναβγεί. Προ 20 χρόνων έγραψα και εγώ ένα έμετρο διάλογο, όπω το φαντάστηκα, α, μεταξύ τη μητέρα Δήμητρα, που πρόσμενε τον ερχομό τη κόρη τη και την ίδια την Περσεφόνη. Παραπάνω από 20 χρόνια πρέπει να ήταν. Και το θυμήθηκα έντονα σήμερα, αυτέ τι μέρε, επειδή κάποτε, προ 21 χρόνια, όταν ανακοίνωνα μια εκδρομή για τα παιδιά του σχολείου μου, γέμισαν τουλάχιστον 7 λεωφορεία. Η εκδρομή φετινή, ίσα ίσα ένα λεωφορείο, μαζί με τους γονείς. Λοιπόν, εδώ ο διάλογος, ο έμετρος διάλογος, που έγραψα κάποτε. Η Δήμητρα μιλάει. Γλυκιά μου κόρη, τέκνον μου, θαλωανθομαλούσα, τον πάνω κόσμο άθισε, στεφάνια να σου πλέξουν, στεφάνια πυκνολούλουδα, την κόμη σου να στέψουν. Μονάκριβη το γέλιο σου, Στου κάμπου να αντυχήσει, Εαρινή μου συντροφιά, η φύση να ανθίσει. Τον νάδι άβησε γλυκιά, το σκοτεινό το φρέαρα. Ανέβα κόρη μου στην γη, και φέρε μου το έαρα. Θα στρώσω το χλωρό χαλί, Στη γη να περπατήσει, Με άθη και με βόδιε, τον κόσμο να πρικήσει, και απαντάει περσεφώνη. Ω εμνή μου δίμητρα, μητέρα το φόρε, Δεν είμαι πια η κόρη σου, που με στοργή θυμάσαι. Στα όνειρα που θρέφουνε, τον χρόνο που κοιμάσαι. Είμαι χλωμία δύναμη και γίνομαι χρωτέρα. Τα δέντρα πια δεν τα αγαπούν οι άνθρωποι η μητέρα. Τα κόβουνε, τα καίγουνε, το έδαφος νεκρώνουν. Τα φόπλακα, το κράσπεδο, τα πάντα μαραζώνουν. Τα χείλη μου ξηράθηκαν. Νερό πια δεν τα φτάνει. Έχω και εδώ στην Κρήτη. Δαμάτερ κι αν εγώ διψώ, το κράσπεδο το χάνει. Και αυτό που ρέει σα οθικά τη γη είναι φαρμάκι. Δηλητηριάσουν τους αγρούς και κάθε τους ριάκι. Και πού να τρέξουν τα παιδιά, λουλούδια να μαζέψουν, στεφάνια αθοκέντητα την άνοιξη να πλέξουν. Τα δέντρα πια δεν τα αγαπούν οι άνθρωποι η μητέρα. Είμαι χλωμία δύναμη και γίνω μοχροτέρα. Και τελικά παντάει Δήμητρα. Αλίμε και ο κόρη Περσεφόνη, τον άνθρωπο θα εκδικηθώ, δεν θα σε αφήσω μόνη. Αυτά φίλοι μου, καλό απόγευμα.